Γεια σας. Είμαι ο Σταμάτης, Γενικός Διευθυντής Διαλέκτικα και σας καλωσορίζω στο πρώτο επεισόδιο του Turning Point. Πρόκειται για ένα podcast που συμβαίνει σε περίπτωση που δεν ήταν σαφές με την υποστήριξη της Διαλέκτικα, μέσα από την οποία θα συναντηθούμε με πολύ επιτυχημένους επαγγελματίες της αγοράς, είτε από τη Διαλέκτικα είτε εκτός, και θα ζητήσουμε να μας αφηγηθούν τις δικές τους ιστορίες για την επαγγελματική τους διαδρομή και να μοιραστούν συμβουλές που θα έδιναν στο νεότερο εαυτό τους. Συχνά όλοι μας βλέπουμε μόνο το αποτέλεσμα. Ένα τίτλο, μια θέση, μια καριέρα, μια πορεία. Αλλά πολύ σπάνια συζητάμε ή ξέρουμε τι πραγματικά συνέβη στην πορεία. Για τις αποφάσεις που έπρεπε να πάρθουν που δεν ήταν καθόλου εύκολες, για τα ρίσκα, τα λάθη, τα πισωγυρίσματα, τις στιγμές που τα πράγματα δεν πήγαν σύμφωνα με το πλάνο. Άρα σε αυτό το podcast θα μιλάμε για αυτές ακριβώς τις στιγμές. Τα turning points. Τις στιγμές που κάτι αλλάζει, που λαμβάνεις μια απόφαση και βγαίνεις από το comfort zone σου. Γιατί συνήθως αν κοιτάς πίσω, ο τρόπος που έφτασες μέχρι εδώ δεν είναι μια ευθεία γραμμή, αλλά κύκλοι, γραμμές, καμπύλες που σε οδηγούσαν και σε οδηγούν σε αυτό που είσαι σήμερα. Είναι μερικά πολύ συγκεκριμένα turning points. Άρα, ποια καλύτερη προσκεκλημένη για το πρώτο μας επεισόδιο από την Κατερίνα την Καράγιοργα. Κατερίνα, σε παίρνω από τα μούτρα, αλλά αν δει κάποιος την πορεία σου, το προφίλ σου στο LinkedIn, είναι λίγο εντυπωσιακό θα λέγει κανείς. Με Τσόβιο, Stanford, BCG, AstraZeneca, Coca-Cola, τώρα Global Director στη Διαλέκτικα. Αλλά εγώ για κάτι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Τι είναι αυτό που οι υπόλοιποι δεν βλέπουμε? Ποια ήταν η δικιά σου ιστορία πίσω από αυτή τη διαδρομή? Τώρα με ξέρεις και ξέρεις ότι ντρέπομαι που τα λες όλα αυτά. Αν, ας πούμε, κάποιος ξεκινούσε από αυτό που περιγράφεις, ενδεχομένως πιστεύει ότι μιλάει για κάποιον που ξέρει τι έκανε, ας πούμε, ότι όλα αυτά ήταν προσχεδιασμένα, ότι ήξερα θα πάω εκεί, θα πάω στο άλλο, με μια αυτοπεποίθηση, με μια σιγουριά. Αυτό που συνέβαινε ήταν το ακριβώς ανάποδο. Δηλαδή, πάρα πολλά από αυτά τα πράγματα τα αποφάσιζα λίγο διαισθητικά. Έλεγα και γιατί να μην το δοκιμάσω. Ας το δοκιμάσω, μάλλον δεν θα πετύχει. Τελικά πετύχαινε. Βρισκόμουν σε χώρους που έλεγα τώρα θα τα καταφέρω, ανήκω εγώ εδώ. Δηλαδή, νομίζω ένα κομμάτι που απλά πηγαίνεις και δοκιμάζεις τον εαυτό σου και βλέπεις αν τα καταφέρνεις είναι αυτό που δεν βλέπεις συνήθως. Και εγώ νομίζω το ίδιο έκανα. Όταν σκεφτόμουν πού θα κάνω μεταπτυχιακό, τι να διαλέξω να κάνω για δουλειά. Σκεφτόμουν ότι κάποιοι πώς μπορούν και τα έχουν τόσο σίγουρα, τόσο λιμένα, πώς είναι τόσο σίγουροι για το passion τους, ας πούμε. Ούτε εγώ ήμουνα ποτέ. Δεν είχα ιδέα τι θα κάνω. Κάθε βήμα ερχόταν μετά το προηγούμενο. Ανέφερες το μεταπτυχιακό σου. Είχα πρόσφατα μία κουβέντα με μία φοιτήτρια της ΑΣΟΕ σε ένα event που ήμασταν πρόσφατα και μου έλεγε το άγχος της για το αν πρέπει να κάνει μεταπτυχιακό στο εξωτερικό ή στην Ελλάδα και τι θα τη βοηθήσει περισσότερο στην καριέρα της. Πώς πήρες εσύ αυτή την απόφαση για αυτό τη μεταπήδηση? Το Stanford είναι πανεπιστήμιο στην Αμερική, έτσι. Ναι. Δεν πήρα απόφαση να πάω στο Stanford, να το πούμε αυτό. Σε καμία περίπτωση. Εγώ σπούδασα μηχανικός. Πήγα ηλεκτρονικός μηχανικός επειδή μου άρεσαν τα μαθηματικά. Και να αλλάζεις λάμπες στο σπίτι. Ναι, αλλά παρόλα αυτά μέχρι εκεί μπορώ. Επειδή μου άρεσαν τα μαθηματικά, αλλά όταν βρίσκεσαι σε ένα χώρο που τελικά αρχίζεις να φαντάζεσαι τον εαυτό σου επαγγελματικά, συνειδητοποιείς ότι μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει, μπορώ να με φανταστώ. Και ήξερα ότι δεν μπορώ να με φανταστώ να κάνω αυτό. Και ήθελα να κάνω μεταπτυχιακό κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό και για λόγους πιο πολύ, μάλλον τυχαίους. Δηλαδή, με ποιους ανθρώπους έκανα παρέα, ποιες παραστάσεις είχα, με ποιους ανθρώπους μιλούσα, αποφάσισα να κάνω στα οικονομικά. Σκεπτόμενοι ότι κάπως το ότι να σπάσει ένα πρόβλημα στα κομμάτια του μπορείς να το κάνεις και στα οικονομικά. Και ήθελα πάρα πολύ να φύγω και στο εξωτερικό. Και θυμάμαι ότι ήθελα να πάω στην Ευρώπη. Άργησα λίγο να ψάξω τα προγράμματα μεταπτυχιακών σε σχέση με τους υπόλοιπους που είναι proactive και εγώ δεν ήμουν καθόλου proactive. Ξεκίνησα να ψάχνω τα προγράμματα μεταπτυχιακών και είχαν όλα κλείσει οι αιτήσεις. Θυμάμαι μια φορά είχε γυρίσει η αδερφή μου στο σπίτι και με είχε βρει να κλαίω και να της λέω: δεν θα πάω πουθενά, δεν θα κάνω ποτέ μεταπτυχιακό, δεν θα τα καταφέρω. Αλλά είπα: εντάξει, okay, θα δουλέψω για τον επόμενο χρόνο, θα μαζέψω ίσως και χρήματα που θα μου χρειαστούν στο μεταπτυχιακό μου και θα κάνω αιτήσεις ξανά. Καθώς άρχισα να ψάχνω πιο προσεκτικά, με πιο πολύ χρόνο μπροστά μου και δουλεύοντας παράλληλα, βρήκα 3 προγράμματα στην Αμερική που είπα: ας κάνω και σε αυτά. Μάλλον δεν θα με πάρουν ποτέ. Απλά έκανα επειδή μου άρεσε το πρόγραμμα. Σίγουρα ήθελα να πάω στο εξωτερικό, απλά δεν πίστευα ποτέ ότι θα πάω στην Αμερική. Κατάφερα να πάρω και μια υποτροφία για να μπορέσω να πάω, αλλά κάπως όταν με πήρανε δεν το πίστευα. Δηλαδή μου ήρθε το email ότι με πήρανε και έλεγα: δεν έχω δει καλά. Και μετά όταν ήμουν εκεί, περνούσα έξω από το admissions office και έλεγα: ας μην πάω πολύ κοντά, γιατί θα μου πούνε συγγνώμη, έχει γίνει ένα λάθος και έχετε βρεθεί εδώ. Βέβαια ήταν πάρα πολύ ωραία, αλλά η απόφαση πάρθηκε έτσι μετά από μια τεράστια
απογοήτευση ότι δεν θα τα καταφέρω. Νομίζω ότι αυτό που εγώ κρατάω πολύ από αυτό είναι ότι διάλεξες με βάση την ουσία του προγράμματος και όχι, ξέρω εγώ, πάμε Αμερική να παρτάρουμε. Ας πούμε, έψαχνα πανεπιστήμια στην Αμερική. Έκανα σε 3 διαφορετικά, αλλά έκανα στα 2 καλύτερα προγράμματα που μου άρεσαν πιο πολύ απ' όλα. Και μου λέγανε, άξιες, αυτό είναι σε ένα μέρος που δεν είναι πολύ ωραίο και δεν περνάς ωραία. Και έλεγα, μα μένα τι με νοιάζει, ας πούμε. Τα προγράμματα είδα, ναι, σε αυτό. Είδα τα προγράμματα να μ' αρέσουν. Απλά δεν πίστευα ότι θα πάω. Έχουν υπάρξει στιγμές στην καριέρα σου μέχρι τώρα που ξέρεις, που να ένιωσες ότι δεν τα καταφέρνω, ξέρεις ότι μάλλον δεν πάω πουθενά. Πολλές φορές. Έχεις κάποια χαρακτηριστική που να λες, ρε παιδί μου, τότε ένιωσα ότι δεν τραβάω μία. Πάρα πολλές φορές. Δηλαδή, για παράδειγμα, για αρχή όταν έψαχνα για πρακτικές και ήμουνα στο Στάνφορντ και έκανα συνεντεύξη, ερχόντουσαν εταιρείες για να βρουν κόσμο για να κάνουν πρακτική και έδινα το βιογραφικό μου και δεν απαντούσε κανένας. Και έλεγα τώρα, μάλλον δεν θα βρω ποτέ γιατί υπάρχουν τόσο πολύ καλύτεροι από μένα και δεν θα τα καταφέρω γιατί δεν έχω μεγαλώσει σε αυτό το χώρο και δεν ξέρω πώς να το κάνω. Σε κάθε μου δουλειά υπάρχουν παραπάνω από μία φορές που έχω σκεφτεί ότι με έχουν εμπιστευτεί, με έχει εμπιστευτεί μια ομάδα, με έχει εμπιστευτεί μια εταιρεία να κάνω αυτό και τα αποτελέσματά μου δεν είναι αυτά που θα έπρεπε να είναι και εγώ ξέρω για μένα ότι δεν έχω κάνει το καλύτερο που μπορούσα, οπότε μάλλον δεν μπορώ να το κάνω αυτό, δεν είμαι καλή γι' αυτό, τους έχω κάπως απογοητεύσει. Αν είχες να πεις για τη μία πιο σημαντική απόφαση που έχεις πάρει μέχρι τώρα στην καριέρα σου ή που επηρέασε πιο θετικά την καριέρα σου, ποια θα ήταν αυτή? Το turning point που ψάχνεις τώρα. Όχι, δεν ψάχνω turning point. Αυτό είναι, μην κάνεις πολύ. Θα είναι πιο μετά. Αν είχες την απόφαση για την οποία είσαι πιο περήφανη που την πήρες, ας πούμε, αυτή που σε οδήγησε στα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα, ποια ήταν? Η πρώτη απόφαση που ήταν μεγάλη και με οδήγησε όντως σε μια πορεία που την έχω αγαπήσει, ας πούμε, στη ζωή μου, είναι όταν αποφάσισα να γυρίσω στην Ελλάδα. Ήμουνα σε συμβουλευτική εταιρεία, δούλευα με διάφορους πελάτες και κάποια στιγμή μου έτυχε. Ήμουνα σε έναν πελάτη παραπάνω καιρό από ό,τι συνηθίζεις να είσαι σε μια συμβουλευτική. Γιατί συνήθως σε μια συμβουλευτική πας σε ένα πελάτη, κάθεσαι το πολύ 3 μήνες και φεύγεις. Και μου έτυχε να μείνω σε δεύτερο γύρο του ίδιου project, στον ίδιο πελάτη, του οποίου το industry δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Ήταν μια ασφαλιστική. Δεν με ενδιαφέρει, αλλά είχε αρχίσει να με ενδιαφέρει επειδή προσπαθούσαμε να λύσουμε το πρόβλημά τους. Και έμεινα παραπάνω. Και σε αυτό το παραπάνω που έμεινα, έτυχε να χρειαστεί να αντιμετωπίσω τις συμβουλές που είχαμε δώσει στον προηγούμενο γύρο και να πρέπει να τις αλλάξω. Γιατί είχε αλλάξει η νομοθεσία για τις ασφάλειες. Και τότε συνειδητοποίησα ότι με αυτό θέλω να κάνω. Δεν μπορεί να πηγαίνω κάπου, να αφήνουμε μια ωραία παρουσίαση, να φεύγουμε και να μην έχω ιδέα τι έγινε. Και αν ακόμα είναι σχετικό, αν ακόμα τους βοηθάει, ποια ήταν τα αποτελέσματα. Είχα κάνει πάρα πολλά λάθη, αλλά δεν είχα δει πραγματικά τις συνέπειες του λάθους που είχα κάνει. Δηλαδή, η συνέπεια του λάθους ήταν ότι εγώ με είχε πιάσει το στομάχι μου, είχα νιώσει πάρα πολύ άσχημα, είχα πει πω τι έγραψα σε αυτή την παρουσίαση, ήταν λάθος και είχα φύγει. Δεν είχα δει την πραγματική συνέπεια του κάποιος να ακολουθήσει αυτό το λάθος, να μην βγει και να πρέπει να το φτιάξει. Μου έτυχε σε αυτό το πολύ μικρό διάστημα να πρέπει να το διορθώσουμε, επειδή δεν ήταν πια σχετικό. Και είπα: θέλω να πάω κάπου που να είμαι εκεί, να μπορώ να προσπαθώ να λύνω προβλήματα, να κάνω τα λάθη μου και να ακολουθώ τα λάθη μου για να πρέπει να τα διορθώσω. Αυτή η απόφαση δεν την έχω μετανιώσει ποτέ και δεν θα γυρνούσα πίσω, ας πούμε. Πιστεύω ότι ήταν κάτι πολύ καλό που έκανα για τον εαυτό μου. Ερώτηση. Αποφάσισες κάποια στιγμή μετά από AstraZeneca, Coca-Cola να βρεθείς σε ένα αρκετά διαφορετικό περιβάλλον, πάλι διεθνές, αλλά σε scale-up, όπως λέμε, περιβάλλον, πολύ πιο ταχαίως αναπτυσσόμενο, όπως αυτό της Dialectica. Πώς κατέληξες σε αυτή την απόφαση? Εγώ στο μυαλό μου την είχα σαν startup, την Dialectica. Και για ένα διάστημα έψαχνα να δω αν θα μπορούσα να βρεθώ σε μια startup στην Ελλάδα που θα σήμαινε να επενδύσω την ενέργειά μου και ό,τι ικανότητες μπορεί να έχω ή ό,τι όρεξη μπορεί να έχω για να βοηθήσω μια startup στην Ελλάδα να μεγαλώσει περισσότερο. Ο λόγος ήταν, νομίζω, ότι είχα κουραστεί λίγο από τον corporate κόσμο, ο οποίος έχει πάρα πολλά πράγματα να σου μάθει προφανώς. Από όπου περνάς, έχεις πράγματα να μάθεις. Στον corporate κόσμο υπάρχουν και πάρα πολλές κρυφές ατζέντες. Υπάρχουν και πάρα πολλά κομμάτια που δεν σχετίζονται με το πρόβλημα που πας να λύσεις. Σχετίζονται με όλους τους μηχανισμούς γύρω-γύρω. Είχα αρχίσει να νιώθω ότι η ενέργειά μου πηγαίνει και λίγο χαμένη. Ότι έχουμε μαζευτεί εδώ να λύσουμε ένα πρόβλημα και δεν μπορούμε να πούμε ευθέως ότι ξέρεις, πίσω από αυτό έχω την κρυφή μου ατζέντα, εγώ, εσύ και τι θα κάνουμε. Αλλά το πρόβλημα δεν φαίνεται κάποιος να θέλει να το λύσει. Εγώ ήθελα να είμαι κάπου και όλη την ενέργεια να τη βάζουμε για να κάνουμε κάτι. Να προσπαθούμε κάτι καινούριο, ό,τι και αν είναι αυτό και όπως και να πάει. Οπότε έψαχνα αυτό. Τώρα η Dialectica, η αλήθεια είναι ότι ήταν πολύ παραπάνω από αυτό που περίμενα. Ήμουνα πολύ χαρούμενη από τις συνεντεύξεις, ήμουν πολύ σίγουρη που θα πάω. Ήμουνα πολύ σίγουρη ότι αυτό που έχω να δώσω έχει πράγματα να προσφέρει και αυτό που έχω να πάρω μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά στην πραγματικότητα ήταν ακόμα πιο ωραίο. Ήταν ακόμα πιο δυνατό από αυτό που περίμενα. Είμαι ένας νέος άνθρωπος. Έστω. Ναι. Έστω ότι είμαι ένας νέος άνθρωπος που τώρα ξεκινάω την καριέρα μου και είναι να μπω στην αγορά εργασίας. Τι θα μου έλεγες, τι μετράει, το σε ποιο όνομα, σε ποια εταιρεία θα πάω, στο τι θα εκτεθώ, τι θα μου έλεγες στα μάτια και το νου σου σε αυτό? Το όνομα, εντάξει, είναι κάτι που μας αρέσει και θέλουμε να το βλέπουμε, αλλά δεν θα σου δώσει την εμπειρία που θέλεις. Τι σου δίνει ένα καλό όνομα
σου δίνει μάλλον στον επόμενο εργοδότη ή στο μεθεπόμενο εργοδότη μια σιγουριά ότι και να έχει περάσει από αυτό το όνομα που έχει μια δύσκολη επιλογή, κάπως πέρασε από μια δύσκολη επιλογή και έχει περάσει κάποιες δυσκολίες που τις ξέρω. Η πραγματικότητα είναι όμως ότι όταν είσαι ένας νέος άνθρωπος και θες να δοκιμαστείς, θες να μπεις, θες να ζήσεις, συνήθως το μεγάλο όνομα είναι και λίγο όλα πολύ δομημένα, που έχει κάτι καλό, αλλά έχει και κάτι που σου δίνει μικρούς βαθμούς ελευθερίας. Ενώ το να πας κάπου που νιώθει η ψυχή σου ότι εγώ αυτούς τους ανθρώπους που γνώρισα θέλω πάρα πολύ να δουλέψω μαζί τους. Εγώ αυτό το πρόβλημα που μου λένε ότι θα λύσουμε, θέλω πάρα πολύ να το λύσω. Θέλω πάρα πολύ να δοκιμαστώ και όπου νιώθεις ότι θα σου δοθούν ελευθερίες, όσο παραπάνω τόσο καλύτερο, γιατί θα σου δοθούν ελευθερίες σε ένα πλαίσιο που μπορεί και να σε καθοδηγήσει, αυτό θα σε μεγαλώσει. Άρα κρατάω την ελευθερία να πάρεις πράγματα πάνω σου και τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζεσαι. Ναι, είναι πολύ σημαντική. Okay. Πάρα πολύ. Συμφωνώ και θεωρώ ότι είναι και ανθρώπινη ανάγκη και να νιώσεις λίγο ότι ξέρεις, εκεί που βρίσκεσαι ανήκεις. Έχεις μια πολύ δυνατή καριέρα σε πολύ δυνατές εταιρείες. Έχεις δει ανθρώπους οι οποίοι έχουν εξελιχθεί πολύ επαγγελματικά. Έχεις δει κάτι κοινό. Ξέρω εγώ, καστανό μαλλί. Αλλά αν είχες ένα πράγμα να δεις που έχουν κοινό, τι ήταν αυτό? Δεν το βάζουν κάτω. Γιατί το τι θα πει έχουν εξελιχθεί είναι πολύ διαφορετικό σε κάθε χώρο που βρίσκεσαι. Δηλαδή, το πώς ονομάζει κάποιος ότι έχει εξελιχθεί σε μια εταιρεία και σε μια άλλη μπορεί να είναι πολύ διαφορετική ιστορία. Αλλά έχουν κάτι κοινό. Δεν θα το βάλουν κάτω. Και το άλλο που έχω παρατηρήσει είναι ότι είναι πάρα πολύ ανοιχτοί στο να τους δώσεις feedback. Βασικά, όσο πιο αυστηρό είναι, τόσο πιο πολύ το εκτιμούν. Έχω μια ιστορία που εγώ δεν την πίστευα, ας πούμε. Έχω μια φίλη πάρα πολύ καλή, η οποία είχε πάρει ένα feedback, ανάμεσα σε άλλα πολύ αυστηρά feedback, μου έλεγε. Είχα ζητήσει σε κάποιον να μου δώσει feedback, μου έλεγε πάρα πολύ αυστηρό feedback. Πήγαινα να του πω: ναι, όμως ξέρεις κάτι, δεν με ενδιαφέρει, μου ζήτησες feedback. Δεν με ενδιαφέρει να μου πεις αυτό. Εσύ με ρώτησες, εγώ δεν σε ρώτησα. Του πω: πώς μπορεί να στο λέει αυτό, ήμασταν πιο μικρές. Μετά μου λέει, της είπε: η φωνή σου είναι πολύ κουραστική. Και σκεφτόμουν, μα πώς γίνεται να στο. Εγώ δεν την γνώρισα με αυτή τη φωνή, την γνώρισα με άλλη φωνή. Και σκεφτόμουν, πώς γίνεται να στο πει αυτό κάποιος. Μου λέει: ξέρεις, δεν μου το είχε πει ξανά ποτέ κανένας. Εγώ εκτίμησα τόσο πολύ ότι δεν σκέφτηκε να μου είναι συμπαθής. Και σκέφτηκε να μου πει αυτά που θα με βοηθήσουν να εξελιχθώ, που θα του είμαι ευγνώμων για όλη μου τη ζωή. Γιατί όλα αυτά τα πολύ αυστηρά πράγματα που τους είπε για το πόσο δεν φαίνεσαι αξιόπιστη, γιατί έκανες κάποια λάθη. Πόσο δεν φαίνεσαι σίγουρη επειδή η φωνή σου είναι αβέβαιη και σπάει. Τα κράτησε, τα πήρε σαν μάθημα και τα πήρε σαν φροντίδα. Δεν την ενδιαφέρει ο τρόπος που υπόθηκαν. Την ενδιαφέρει ότι ο άλλος εκτέθηκε για να τα πει αυτά, για να την βοηθήσει. Και πήρε το χρόνο για να τα κάνει. Αυτό το κομμάτι του θέλω να μου πει τα αλήθεια τι να φτιάξω. Και δεν θα το βάλω κάτω. Δηλαδή, θα πάω σπίτι μου, θα κλάψω λίγο, αλλά μετά θα συνεχίσω, επειδή θα στενοχωρηθώ που τα έχω όλα αυτά. Και μετά θα συνεχίσω και θα προσπαθήσω καλύτερα. Νομίζω ότι είναι το κοινό χαρακτηριστικό. Οκ, άρα. Σκληρή προσπάθεια, το να μην το παρατάς και να κοιτάς να μαθαίνεις από τους ανθρώπους γύρω σου. Μιλώντας για τους ανθρώπους γύρω σου, προσλαμβάνεις για καιρό τώρα άτομα για τις ομάδες σου. Ποιο είναι αυτό το ένα πράγμα που βλέπεις σε κάποιον, ειδικά πολύ φρέσκο? Ναι. Μόλις τελείωσε το πανεπιστήμιο, δεν το έχει τελειώσει καν καλά ακόμα, που λες αυτός θα πάει μπροστά. Λάμψη στα μάτια. Και κάποιοι με κοροϊδεύουν. Να γυαλίζουν τα. Ναι, αλλά είναι τόσο ωραίο να συναντάς έναν άνθρωπο που έχει τόσο πολύ όρεξη. Μια εσωτερική φαγούρα, ας πούμε, μια περιέργεια να δοκιμάσει, να παλέψει, εμένα με τρελαίνει. Και το άλλο που με τρελαίνει είναι να νοιάζεται. Δηλαδή, μιλώντας σου για τη ζωή του, για εβδομάδες που έχει δουλέψει, για ένα μάθημα που έχει κάνει. Να νοιάζεται, να λέει. Και δεν ήθελα να το προδώσω και δεν ήθελα να τους αφήσω. Και ήθελα να είμαι αξιόπιστος εκεί, να νοιάζεται για τις ομάδες του και για αυτά που κάνει, να τα κάνει με την ψυχή του και να λάμπουν τα μάτια. Δύσκολο να προσδιορίσω το πώς να λάμπουν πώς να προετοιμαστώ για μια συνέντευξη μαζί σου να λάμπουν τα μάτια μου, αλλά θα σου μιλάω για αυτοκίνητα που τα λατρεύω σίγουρα. Δεν μπορώ. Έστω ότι αυτή τη στιγμή έχεις μπροστά σου πάλι τον 22χρονο εαυτό σου και έχεις να του δώσεις 2-3 συμβουλές. Ποιες θα ήταν αυτές? Τη σκεφτόμουν πρόσφατα γιατί είχα πάει να μιλήσω σε ένα πανεπιστήμιο και σκεφτόμουν τι θα ήθελα να έχω ακούσει. Και μπορεί κάποιος να μου το είπε, αλλά μην του δώσα προσοχή. Μια συμβουλή που θα μου έδινα και που την έμαθα πολύ δουλεύοντας μαζί στην διαλεκτικά, περισσότερο από πουθενά νομίζω, είναι το ότι κανείς δεν περιμένει από σένα να είσαι τέλεια ή τέλειος. Κανείς. Και βασικά, αν νομίζεις ότι είσαι τέλεια ή τέλειος, κάπου κάνεις λάθος. Είναι δεδομένο ότι είσαι ατελής, είναι δεδομένο ότι χτίζεις ενώ προχωράς και ενώ προσπαθείς να πετάξεις και είναι OK. Βασικά, δεν υπάρχει τίποτα άλλο που να είναι OK. Κάνε τα λάθη σου, μάθε από αυτά και κάνε καινούρια. Το λέω γιατί
Έχω βασανιστεί όπως όλοι φαντάζομαι έχουν βασανιστεί από πάρα πολλές περιπτώσεις, ας πούμε, να μην κοιμηθείς 3 βράδια για ένα λάθος που έκανες. Και πώς το έκανα εγώ αυτό και πώς μπόρεσα και δεν το πρόσεξα και το έκανα λάθος. Αυτό θα συμβεί. Δεν έχεις την πολυτέλεια να κάτσεις να λιμνάσεις το πώς μπόρεσα εγώ να κάνω λάθος. Πώς μπόρεσες, εννοείται. Θα κάνεις λάθος, μην κάνεις το ίδιο. Απλά κάνω ένα άλλο την επόμενη φορά. Αυτό θα μου το έλεγα πάρα πολύ νωρίς. Να ζητάω βοήθεια επίσης. Δηλαδή να μην είμαι μόνη μου. Να μην πιστεύω ότι πρέπει ό,τι μου συμβαίνει να το λύσω μόνη μου, γιατί δεν είναι ωραίο να ζητάς βοήθεια, δεν είναι σωστό. Δηλώνει μια αδυναμία. Θα ζητούσα βοήθεια πολύ περισσότερο, θα μοιραζόμουν πράγματα πολύ περισσότερο και θα έλεγα: για έλα λίγο να το δω. Βλέπω και σένα να φαίνεσαι χαμένος. Και εγώ χαμένη με θες να το συζητήσουμε, να δούμε τι θα κάνουμε. Ή σε έχω δει που αυτό το κάνεις φανταστικά. Εγώ δεν ξέρω να το κάνω, μπορείς να με βοηθήσεις. Δηλαδή θα νιώθω ότι είναι αδυναμία αυτό. Το να ζητάς βοήθεια. Δουλεύεις πολύ με νεαρό κόσμο σαν εσένα. Κοντινό με μένα. Ακριβώς. Κοντινό στην ηλικία. Τι πιστεύεις είναι το πιο συχνό λάθος που βλέπεις να κάνουν οι άνθρωποι στην αρχή της καριέρας τους? Τους βλέπω τόσο τέλειους εντωμεταξύ, τόσο πιο όριμους από μένα, αυτούς που δουλεύω. Ποιο είναι το πιο συχνό λάθος? Νομίζω ότι μερικές φορές σκεφτόμαστε περισσότερο τον τίτλο, δηλαδή πότε θα πάρω την προαγωγή, πότε θα πάρω τον επόμενο τίτλο, και λιγότερο το τι άλλο καινούριο να κάνω, πώς να δοκιμαστώ σε αυτό, πώς να νιώθω έτοιμος γι' αυτό. Νομίζω λίγο παραπάνω στρες για το και πώς θα ονομάζομαι, που δεν έχει τόσο πολύ σημασία, από το για να δοκιμάσω αυτό, για να σηκώσω το χέρι μου να κάνω αυτό. Γίνεται μια αλλαγή επίσης, που θα γίνονται συνέχεια. Στον κόσμο που ζούμε θα γίνονται συνέχεια. Άλλο λάθος είναι αυτό, δεύτερο, αλλά ταιριάζει με το προηγούμενο. Υπάρχει και η αντίδραση, πω και τώρα τι θα κάνουμε που γίνει αυτή η αλλαγή. Και υπάρχει το, να σας πω, γίνεται αυτή η αλλαγή και μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρουσα. Θέλω να συμμετέχω. Είσαι μέρος αυτού που συμβαίνει, είσαι μέρος της αλλαγής. Σχεδίασέ τη εσύ για σένα, αλλιώς θα τη σχεδιάσει κάποιος άλλος. Και αυτό θα σε φέρει ούτως ή άλλως στο επόμενο βήμα. Μάλλον, αν πρέπει να τα συνοψίσω, είναι περισσότερο ενεργητικός ρόλος από παθητικός. Ο παθητικός είναι περιμένω να μου έρθει η προαγωγή. Περιμένω να μου έρθει το αποτέλεσμα της αλλαγής. Αλλά ζούμε σε έναν κόσμο που μπορούμε εμείς να το σχεδιάσουμε. Να κάνω ήδη τον επόμενο ρόλο μέχρι να μου έρθει η προαγωγή. Θα άλλαζες κάτι στην πορεία σου μέχρι τώρα? Αν με ρωτούσες τη στιγμή που έκανα το λάθος, θα άλλαζα σίγουρα. Τώρα πια, όμως, όπως το βλέπω πίσω, μάλλον δεν θα άλλαζα. Δεν θα άλλαζα γιατί άκουγα πρόσφατα έναν φιλόσοφο που έλεγε ότι έχουμε την ψευδαίσθηση ότι σε κάθε σταυροδρόμι που βρισκόμαστε που είναι άπειρα υπάρχει η σωστή επιλογή και όλες οι άλλες είναι λάθος. Οπότε υπάρχει ένα παράλληλο σύμπαν που έχουμε κάνει μόνο τις σωστές, ας πούμε, και έχουμε ζήσει την τέλεια ζωή. Αλλά ότι αυτό δεν υπάρχει στα αλήθεια και όντως δεν υπάρχει. Δηλαδή, αν γυρνούσα πίσω και άλλαζα κάτι, μάλλον θα άλλαζα και όλο το επόμενο. Σε όλο το επόμενο βρέθηκα, πάλεψα, έκανα τα λάθη μου, έκλαψα, γέλασα, πανηγύρισα, απογοητεύτηκα. Και όλο αυτό τελικά με έχει φέρει εδώ. Και γι' αυτό μάλλον δεν θα το άλλαζα. Θα άλλαζα ίσως, μπορεί, ας πούμε, φορές που έχω νιώσει ότι ίσως έχω αδικήσει έναν άνθρωπο που θα μπορούσα νωρίτερα να έχω κάνει κάτι γι' αυτόν. Αλλά είναι πιο μικρά. Δεν θα άλλαζα κάτι μεγάλο στην πορεία. Έχει μείνει κάτι σταθερό στην Κατερίνα που έκανε ένα χρόνο να δουλέψει για να μαζέψει λεφτά για το μεταπτυχιακό της και στην Κατερίνα που είσαι τώρα? Η περιέργεια έχει μείνει. Άρα γυαλίζανε τα μάτια. Ναι, γυαλίζανε. Θα σε προσλάμβανε. Δηλαδή. Δεν ξέρω, μπορεί να γυαλίζανε και με άλλο τρόπο. Αλλά ναι, η περιέργεια έχει μείνει. Η περιέργεια του πάμε να το δούμε. Το ότι ήμουν και θα είμαι πάντα ανοιχτή. Και τότε ένιωθα άσχημα γι' αυτό. Ποτέ δεν είχα ένα στόχο, ένα πάθος. Ψιλοζήλευα και αυτούς που λέγανε. Εγώ όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω αυτό. Εμένα ο στόχος μου είναι σε 10 χρόνια από τώρα να έχω αυτό τον τίτλο σε αυτή την εταιρεία. Ποτέ δεν το είχα, ούτε τώρα το έχω. Είμαι πιο πολύ τι αγαπώ να κάνω, τι ανακαλύπτω ότι μ' αρέσει, πάω προς τα εκεί. Οπότε είμαι ανοιχτή στο να αλλάξουν όλα και να ανατραπούν όλα. Επειδή ανακάλυψα ότι. Μ' αρέσει και αυτό τελικά. Πάμε να κάνουμε και αυτό. Πάμε στις 2 τελευταίες μου ερωτήσεις. Η πρώτη είναι: ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Όντως. Ναι. Μακαρόνια με κιμά. Τέλεια. Δεν το ήξερα. Ευχαριστώ. Και η τελευταία, όντως, ερώτηση είναι. Συζητήσαμε για την αρχή της καριέρας σου, για την πορεία σου, για το τι συμβουλές θα δίνεις στον εαυτό σου και σε άλλους νέους που ίσως μας ακούνε. Ποιο πιστεύεις ότι ήταν το δικό σου turning point? Τώρα είναι η ώρα για την ερώτηση. Νομίζω το δικό μου turning point ήταν η στιγμή στη ζωή μου που συνειδητοποίησα τη σημασία του λάθους. Πραγματικά όμως τη συνειδητοποίησα στην ψυχή μου εννοώ. Γιατί. Για παράδειγμα, είχα βρεθεί στη Silicon Valley που. Αυτό εγώ δεν το ήξερα πριν πάω. Οι επενδυτές, για να επενδύσουν σε μια εταιρεία, προτιμούν ο founder να έχει κάνει ήδη λάθη, γιατί αυτό τους κάνει να νιώθουν παραπάνω σιγουριά ότι δεν θα κάνει τώρα λάθος, θα κάνει λιγότερα. Το είχα ακούσει, δεν το είχα δέσει όμως, δεν είχα σκεφτεί. Είχα πει πολύ ενδιαφέρον, αλλά δεν είχα πει τι ωραία, ας κάνω το λάθη μου. Πάρα πολύ αργότερα, νομίζω λίγο πριν έρθω στην Dialectica. Αυτό μετά ενισχύθηκε πάρα πολύ στην διαλεκτικά με το ποια είναι η κουλτούρα μας. Ήταν το αν δεν κάνεις λάθη ή αν δεν έχεις το θάρρος να τα δεις και να τα παραδεχτείς, δεν θα εξελιχθείς ποτέ. Το turning point μου ήταν τότε, δηλαδή, όταν είπα σε συγχωρείς για τα λάθη σου, μαθαίνεις από αυτά, προχωράς και δημιουργείς και μια ομάδα
στην οποία τα λάθη επιτρέπονται και τα βλέπουμε με καθαρότητα. Γιατί πω πάλι ιστορία σε σχέση με το λάθος. Έβλεπα ένα TEDx Talk που ήταν μία και μιλούσε για τα νοσοκομεία της Αμερικής. Και τα είχε χωρίσει σε δύο κατηγορίες. Ήταν τα νοσοκομεία που λέγανε ότι κάνουν πάρα πολλά λάθη κάθε μήνα και τα νοσοκομεία που δεν κάνανε ούτε ένα λάθος κάθε μήνα. Μάντεψε ποια ήταν τα καλύτερα νοσοκομεία της Αμερικής. Που εκεί το λάθος στο νοσοκομείο μιλάμε για ανθρώπινη ζωή. Ήταν αυτά που κάνανε πάρα πολλά λάθη κάθε μήνα. Γιατί η πραγματικότητα είναι ότι όλα κάνανε. Απλά τα καλύτερα παίρναν το χρόνο κάθε μήνα να τα δουν, να τα συζητήσουν και να κάνουν άλλα τον επόμενο. Αυτό ήταν το turning point μου. Το δεν γίνεται να κρυφτείς από το λάθος σου, δεν γίνεται να σε νοιάζει τώρα πώς θα φανεί, ποιος θα το δει, τι έγινε με αυτό. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να το δεις, να καταλάβεις ποιο είναι το μέγεθος της ζημιάς που έχεις προκαλέσει, πώς θα τη διορθώσεις και πώς δεν θα το ξανακάνεις. Και αυτό να είναι και η κουλτούρα που θα περάσει σε όλη μου την ομάδα. Για μένα έχει τεράστια διαφορά στο πώς ζεις και πώς δουλεύεις. Συμφωνώ και νομίζω ότι αν είναι κάτι που κρατάω από όλη τη κουβέντα, είναι ότι ίσως κάποιος όταν κοιτάει το βιογραφικό σου, το προφίλ σου στο LinkedIn, να βλέπει μια πολύ ευθεία ανωδική γραμμή. Αλλά νομίζω ότι η ιστορία από πίσω είναι τελείως διαφορετική. Έχει λάθη, έχει καταστάσεις στις οποίες έχεις δυσκολευτεί, έχεις αναθεωρήσει. Και όλα αυτά τα turning points, όπου όπως είπες, είτε παίρνεις τη σωστή απόφαση είτε τη λάθος, εν τέλει καθορίζουν το ποια είσαι σήμερα. Ευχαριστώ πολύ, Κατερίνα. Εγώ ευχαριστώ, Σταμάτη, και καλή αρχή. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και όλους εσάς που μας ακούσατε. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο του Turning Point. Χωρίς κανένα σαρδάμι λάθος, σε αντίθεση με σένα, Κατερίνα, που όλη την ώρα από ό,τι φαίνεται λάθη κάνεις. Αλλά μάλλον καλά σου έχει πάει. Ελπίζω να σας άρεσε, να εμπνευστήκατε, γιατί συμφωνώ πάρα πολύ με την Κατερίνα για τη σημασία των λαθών και της εξελικτικής διαδικασίας που ακολουθεί μετά από κάθε λάθος, και θα είναι χαρά μας να τα πούμε ξανά σύντομα.